Στο Wertheim Village στη Γερμανία, εκεί που η πολυτέλεια συναντά την επιλεκτικότητα, επισκέφτηκα 3 beauty boutiques. Δεν αγοράζω προϊόντα επειδή είναι διάσημα, τα επιλέγω επειδή έχω τεχνογνωσία. Πάμε στο πρώτο. The Rituals. Ολλανδική φιλοσοφία ευεξίας. Body and Hum Luxury. Premium αισθητική. Η Rituals μετατρέπει την καθημερινότητα σε τελετουργία. Δεν πουλά προϊόντα, πουλά εμπειρία. Και εδώ είμαστε στην Babor. Πολύ αγαπημένη μου Babor είναι μια γερμανική εταιρεία με γερμανική δερματολογική προσέγγιση, 60 χρόνια εμπειρίας στην έρευνα, εργαστηριακή ανάπτυξη, clean formulation, ισχυρή παρουσία σε επαγγελματικά Ινστιτούτα. Η Babor δεν είναι απλώς skincare, είναι γερμανική επιστημονική προσέγγιση με επαγγελματικό υπόβαθρο. Δείτε πόσο μεγάλες είναι οι εκπτώσεις, είμαστε στο 50%. Εδώ σας έχω προσθέσει απλά το ντεκόρ που έχουν βάλει έξω από το Polo Ralph Lauren, που είναι πάρα πολύ ωραίο και χρωματικά, εικαστικά είναι ένα καταπληκτικό. Και εδώ αριστερά έχει ξεμείνει και μια καρδιά από του Αγίου Βαλεντίνου. Και το τελευταίο, The Cosmetics Company Store. Ένα outlet concept ομίλου Estée Lauder Companies με high-end brands και luxury brands με προνομιακή τιμή, αλλά με τα ίδια standard στην ποιότητα. Δείτε, θα σας βάλω να δείτε τη διαφορά στην τιμή. Δείτε, σοκ!